Αναμένεται δεύτερη κρίση σε 6 μήνες. Κύριε Τσάπμαν, τι προβλέπετε για την Ελλάδα μακροπρόθεσμα και τι βραχυπρόθεσμα? Βραχυπρόθεσμα πιστεύω ότι τα πράγματα δεν θα είναι καλά, γιατί οι Έλληνες δεν θα τα καταφέρουν με το πρόγραμμα σταθερότητας. Και στο άμεσο μέλλον, και δεν θα πάρει πάρα πολύ χρόνο, σε 6 μήνες περίπου, θα υπάρξει μια δεύτερη κρίση. Στο μεταξύ, και οι χώρες που προείπα θα βιώσουν την οικονομική κρίση. Στην Ιρλανδία ήδη κάνουν περικοπές στους μισθούς και στις συντάξεις και παρόλα αυτά η κατάστασή της δεν βελτιώνεται καθόλου. Η Ελλάδα θα είναι ο αποδιοπομπαίος τράγος της Ευρώπης? Στα αγγλικά λέμε εμείς, τη χρησιμοποίησαν όπως τον τράγο. Και είναι αλήθεια. Ζούσα στην Ευρώπη πάρα πολλά χρόνια και γνωρίζω ανθρώπους από όλη την Ευρώπη. Δυστυχώς τα ελληνικά είναι η μοναδική γλώσσα που δεν ξέρω να μιλήσω. Αλλά έζησα στη Γερμανία, στη Σουηδία, στη Γαλλία, στην Αγγλία, στην Ισπανία, στην Πορτογαλία. Άρα ξέρω πολύ καλά τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Έχει λοιπόν μέλλον η Ευρώπη? Έχει μέλλον και καλό μέλλον, απλά πρέπει να περάσετε αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο και αυτό θα πάρει καιρό. Αλλά το Ηνωμένο Βασίλειο και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αντιμετωπίζουν προβλήματα τα ίδια με αυτά της Ελλάδας, της Ιρλανδίας, της Πορτογαλίας, της Ιταλίας και της Ισπανίας. Αυτές οι 19 χώρες έχουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα και σε ένα χρόνο από τώρα τα πράγματα προβλέπονται χειρότερα. Το ότι πετάς χρήματα στο πρόβλημα δεν σημαίνει ότι το λύνεις κιόλας. Δεν πρέπει να περιμένουμε βοήθεια από μεγάλες οικονομικές δυνάμεις όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Κίνα? Όχι, δεν το νομίζω αυτό. Εάν εγώ ήμουν στην ελληνική κυβέρνηση, στην αρχή θα έλεγα εμείς θα κάνουμε αυτό, εσείς θα μας δώσετε αυτά τα δάνεια και αυτά τα δάνεια θα ισχύσουν για τα επόμενα 5-10 χρόνια και εμείς θα κάνουμε τα πάντα για να τα αποπληρώσουμε και να λύσουμε το οικονομικό μας πρόβλημα. Και μετά θα το ξανασκεφτόμουν και θα έλεγα όχι, δεν θέλω να το κάνω αυτό. Εάν ήμουν Έλληνας πολίτης θα έλεγα πτωχεύουμε, φεύγουμε από την Ευρωζώνη και γυρνάμε στη δραχμή. Γιατί εσείς, οι μεγάλοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ξέρατε το πρόβλημα που είχε η χώρα μας και μας το κρύβατε. Οι κυβερνήσεις μας δεν μας το είπαν, η Goldman Sachs δεν μας το είπε και μας άφησαν εδώ στην άκρη του δρόμου. Γιατί πρέπει τώρα να υπομισθούμε εμείς αυτά τα προβλήματα? Οι άλλες χώρες είχαν προβλήματα για συγκεκριμένους λόγους. Η Ισπανία, η Ιρλανδία, η Πορτογαλία είχαν προβλήματα με τις υποδομές τους. Έγραψα ένα άρθρο πριν 10-12 χρόνια όταν υπέγραφαν τη συνθήκη του Μάστριχτ και καθιέρωναν ένα επιτόκιο για όλους και είχα προβλέψει ότι αυτό ήταν οικονομική αυτοκτονία. Αν ήσασταν ο πρωθυπουργός της Ελλάδας, τι θα κάνατε? Θα έκλεινα την πόρτα και θα έλεγα όχι, οι Έλληνες δεν θα κάνουν αυτά που μας ζητάτε. Και ούτε οι Ισπανοί, οι Ιρλανδοί, οι Ιταλοί και οι Πορτογάλοι πρέπει να το κάνουν. Κάποιοι άλλοι δημιούργησαν αυτό το τέρας και πρέπει να μάθετε να ζείτε με αυτό. Ας κάνετε ό,τι και η Αργεντινή το 1999. Αν δεν δεχτούμε τα χρήματα αυτά, πώς θα πληρώσουμε τα χρέη μας? Μην τα πληρώσετε. Δώστε ένα μάθημα στους τραπεζίτες. Και το αποτέλεσμα ποιο θα είναι? Θα αφήσετε την Ευρωζώνη, θα γυρίσετε στη δραχμή, θα εξακολουθήσετε να είστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα αναπτύξετε τις βιομηχανίες σας ώστε να είστε ανταγωνιστικοί στις αγορές. Θα πουλάτε στους άλλους και έτσι θα επέλθει ισορροπία ανάμεσα στις αγορές και στις πωλήσεις. Έτσι θα ζήσετε καλά. Γιατί φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Επειδή οι τραπεζίτες και οι Goldman Sachs έπαιξαν παιχνίδια εις βάρος της Ελλάδας? Έπαιξαν με τους πάντες. Η Καλιφόρνια, η μεγαλύτερη από τις οικονομίες του κόσμου, περνάει τα ίδια. 40 πολιτείες στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν τεχνικά πτωχεύσει. Αυτό δεν είναι ασυνήθιστο. Κοιτάξτε και τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Η Ουκρανία, η Λετονία, η Λιθουανία, η Εσθονία, Ρουμανία, Ουγγαρία, όλες είναι στο χείλος του γκρεμού. Ακόμα και η Πολωνία και η Δανία αντιμετωπίζουν προβλήματα. Η Ιαπωνία έχει σοβαρά προβλήματα. Η Νότια Αμερική, η Αργεντινή, η Βενεζουέλα. Άρα μιλάμε για ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Ναι, όλοι αντιμετωπίζουν τα ίδια, αλλά σε διαφορετικό μέγεθος. Όμως
Είναι αξιολόγου το παράδειγμα της Γερμανίας. Έχουν ισοζύγιο πληρωμών. Κάνουν αποταμίευση. Ποτέ δεν έσκασε κάποια μεγάλη βόμβα στην αγορά ακινήτων και είναι και ολιγαρκής. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να ζήσει κανείς. Ένα ιδανικό μοντέλο. Γι' αυτό και δεν πρόκειται ποτέ η Γερμανία να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε εσείς.